τη φαρμακευτική σχολή της Πάτρας το 1984-85. Μετά έκανα το διδακτορικό μου στη χημεία και στη συνέχεια συνέχισα με τα διδακτορικές σπουδές σαν υπότροφος στην ιατρική σχολή του Χάρβαρντ στις Ηνωμένες Πολιτείες και στη συνέχεια επέστρεψα στην Ελλάδα και από τότε είμαι στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Έχω περίπου δηλαδή 20 χρόνια στο Πανεπιστήμιο Θεσσαλίας. Καταρχάς θα πρέπει να αποσαφηνίσουμε πού θα μπορεί να δουλέψει, σε ποια χώρα θέλει να δουλέψει ο απόφοιτος. Και από εκεί και πέρα πρέπει να δούμε πού μπορούν να εργαστούν. Εάν εργαστούν στην Ελλάδα και θέλουν να μείνουν στην Ελλάδα, κατά τη γνώμη μου πάρα πολύ θα βοηθούσε ένα μεταπτυχιακό σε τομέα που έχει να κάνει με την οικονομία της αγοράς, δηλαδή ένα μεταπτυχιακό marketing, ένα μεταπτυχιακό διοίκηση επιχειρήσεων, κάτι το οποίο θα μπορούσε να τους δώσει πληροφορίες πώς λειτουργεί η αγορά, κάτι που δεν είναι εύκολο να τους το δώσουν εμείς στο πλαίσιο των σπουδών τους. Όπως δεν είναι εύκολο να δώσουν παρόμοια τμήματα, όπως είναι η φυσική, η χημεία, τα μαθηματικά, δίνουν γνώσεις, αλλά δεν μπορούν να τους συνδέσουν με την πραγματική οικονομία. Από εκεί και πέρα, εάν γίνει αυτό, θεωρώ ότι ένας πολύ ελκυστικός κλάδος για τους απόφοιτούς μας είναι ο κλάδος των φαρμάκων, διότι τα καινούργια φάρμακα έχουν πολύ μεγάλη σχέση με τη βιοτεχνολογία και με την σύγχρονη μοριακή βιολογία και με τη διαγνωστική. Επομένως, ένας τομέας που νομίζω ότι μπορούν να σταδιοδρομήσουν οι απόφοιτοί μας είναι τομέας των φαρμάκων και εννοώ φαρμακευτικών εταιριών στη χώρα μας. Πάλι στη χώρα μας νομίζω ότι μπορούν πολύ εύκολα και πράγματι είναι, όπως βλέπω, ανάρπαστοι να δουλέψουν σε εργαστήρια, είτε είναι του ιδιωτικού τομέα, είτε είναι ερευνητικά, με διάφορες σχετικές ενασχολήσεις, είτε είναι κλινικά εργαστήρια, είτε είναι εργαστήρια που κάνουν έρευνα, σε εταιρείες οι οποίες έχουν σχέση με το περιβάλλον και με μελέτες που έχουν σχέση με το περιβάλλον. Οπωσδήποτε στην εκπαίδευση μπορούν να συμμετάσχουν και να έχουν ένα μέλλον στην εκπαίδευση, το οποίο εγώ, εν πάση περιπτώσει, δεν θα το συνιστούσα, αλλά, εν πάση περιπτώσει, μιλώ για δευτεροβάθμια, ας πούμε. Και από εκεί και πέρα ανοίγεται ένας ολόκληρος κλάδος, πώς θα μπορέσουν τα παιδιά αυτά να σταδιοδρομήσουν, κάνοντας τις δικές τους δουλειές. Θεωρώ ότι έχουν πολύ καλό για να φτιάξουν δικές τους εταιρείες στον τομέα της διαγνωστικής, των τροφίμων, των μελετών σε διάφορα επίπεδα. Από εκεί και πέρα, αν πάνε στο εξωτερικό, θεωρώ ότι η καλύτερη λύση για μένα είναι να δουλέψουν σε ερευνητικά κέντρα ή πανεπιστήμια, είτε κάνοντας το διδακτορικό τους, είτε ακολουθώντας στη συνέχεια ερευνητική καριέρα εκεί. Το κάνουν αρκετά παιδιά, έχουν πάει πάρα πολύ καλά και στην Αμερική και στην Ευρώπη και νομίζω ότι εάν αποφασίσουν να πάνε στο εξωτερικό και να πάνε προς την έρευνα, θα έχουν μια πολύ καλή πορεία. Στην Ελλάδα να ασχοληθούν με την έρευνα είναι δύσκολο, γιατί οι δουλειές και οι θέσεις είναι πάρα πολύ λίγες. Άρα, εάν κάνουν εδώ μεταπτυχιακά και διδακτορικά στην Ελλάδα, αναγκαστικά στη συνέχεια θα αναζητήσουν την τύχη τους σε χώρες του εξωτερικού. Πρώτα πρέπει να καταλάβει, και αυτό δεν είναι εύκολο, είναι το πιο δύσκολο πράγμα, ότι η γνώση είναι μια ανατρεπτική διαδικασία, η πιο ανατρεπτική,
Διότι αυτό που γνωρίζεις τώρα ανατρέπει αυτό που ήξερες πριν από λίγο. Άρα σε αυτό το πράγμα θα πρέπει να το μοιήσουμε και για να τον μοιήσουμε είναι κάτι δύσκολο και αν τον μοιήσουμε και τα καταφέρουμε θα σεβαστεί και τη γνώση και την έρευνα και το εργαστήριο και το χώρο που βρίσκεται και θεωρώ ότι αυτό το πράγμα είναι η ύψιστη προσφορά από έναν ακαδημαϊκό δάσκαλο να κάνει το φοιτητή να σεβαστεί το χώρο στον οποίο βρίσκεται. Κοιτάξτε, ξεκινήσαμε εδώ στο τμήμα, εδώ και 15 χρόνια, προσπαθούμε να δώσουμε αξία σε τοπικά προϊόντα. Δηλαδή, χρησιμοποιώντας τις μεθόδους της μοριακής βιολογίας, να δώσουμε προστιθέμενη αξία σε τοπικά προϊόντα. Είναι ένα μεγάλο στίχημα αυτό για την Ελλάδα και για τον επιστημονικό κόσμο. Διότι έχουμε μια τεράστια γκάμα προϊόντων, μοναδικών, τα οποία δυστυχώς δεν έχουν βρει την κατάλληλη, ας πούμε, αποδοχή στην αγορά για λόγους που φταίμε εμείς. Ένα παράδειγμα, να σας πω ότι η Ελλάδα έχει 6.500 φαρμακευτικά και αρωματικά φυτά τα οποία φύονται, υπάρχουν μέσα στη χώρα, από τα οποία πάνω από 1.300 είναι ενδεμικά, δηλαδή βρίσκονται μόνο στην Ελλάδα, σε σχέση με την Αγγλία και τη Γερμανία που είναι περίπου 10. Άρα βλέπουμε ότι επειδή έχουμε μια βιοποικιλότητα τη δεύτερη στην γη, μετά τη Μαδαγασκάρη, μας δίνει μια δυνατότητα τρομερή να δουλέψουμε, να πιστοποιήσουμε και να δώσουμε αξία σε αυτά τα προϊόντα, στα φαρμακευτικά φυτά και σε άλλα προϊόντα τα οποία έχουμε στην περιοχή μας, στην Ελλάδα και στη Θεσσαλία που ζούμε και τα οποία είναι μοναδικά. Ένα τέτοιο με το οποίο έχουμε δουλέψει πάρα πολλά χρόνια και έχουμε δώσει πάρα πολύ μεγάλη αξία είναι το τυρόγαλο από τη φέτα. Η φέτα παράγεται από το εγωπρόβιο γάλα, το οποίο στη συνέχεια γίνεται φέτα και το γάλα από τη φέτα έχει μοναδικές πρωτεΐνες που έχουμε δείξει ότι έχουν εξαιρετική βιολογική αξία και με μια σειρά μελετών κατορθώσαμε να φτιάξουμε προϊόντα από το τυρόγαλο της φέτας, τα οποία αυτή τη στιγμή βρίσκονται στην αγορά. Το Πανεπιστήμιο έχει πρωτοστατεί σε αυτή την διαδικασία και έχει και έσοδα από αυτό το πράγμα. Θεωρώ ότι αυτές είναι καινοτόμα προϊόντα, δεν μπορούν να γραφούν εύκολα, γιατί η φέτα γίνεται εδώ, θα πρέπει να έχει την πρώτη ύλη. Παρόμοια δουλειά κάνουμε και με αρκετά φαρμακευτικά φυτά τα οποία υπάρχουν στην περιοχή μας, κάποιες ειδικές ποικιλίες από φασκόμηλο, μέντα, δενδρολίβανο, τσάι και άλλα και προσπαθούμε να βρούμε μεθόδους και το έχουμε καταφέρει να αποδείξουμε σε τι κάνουν στην υγεία. Επομένως, αυτό το κόνσεπτ, αυτό το σκεπτικό της δημιουργίας προστιθέμενης αξίας στα τοπικά προϊόντα που ζει ο καθένας, ας πούμε η Θεσσαλία ή άλλο στην Μακεδονία ή στη Δίτη, είναι μια ιστορία που θα έπρεπε να εμπλακεί πάρα πολύ το Πανεπιστήμιο, γιατί έχει πολύ σημαντική αξία για την οικονομία. Γιατί θα πρέπει να βρίσκουμε τρόπους να συνδέσουμε την έρευνα με την πραγματική οικονομία της περιοχής που ζούμε για να δώσουμε προστιθέμενη αξία στην περιοχή μας. Είναι σημαντικό αυτό, είναι ένα στίχημα που πρέπει να κερδίσει ο ακαδημαϊκός κόσμος στην Ελλάδα και όχι να κάνει έρευνα η οποία δεν έχει καμία σχέση με την ελληνική κοινωνία. Γιατί αν είναι έτσι, επενδύει ο Έλληνας πολίτης στα πανεπιστήμια και στην έρευνα, την πληρώνει και θα πρέπει αυτή να έχει σχέση να το επιστρέφει κάποια πράγματα πίσω. Αν δεν το επιστρέφει και την αξία αυτή την καρπώνεται κάποιος από το εξωτερικό, τότε κάπου έχουμε κάνει λάθος. Κοιτάξτε, εμείς πήραμε πριν από 2 χρόνια μια μεγάλη διάκριση από την Ευρωπαϊκή Ένωση για τη δουλειά που έχουμε κάνει στον τομέα της οικοκαινοτομίας των τροφίμων, διότι ο τρόπος με τον οποίο προσεγγίζουμε τα πράγματα είναι μια καινοτομία που έχει οικολογικά χαρακτηριστικά, διότι το τυρόγαλο, επειδή αν το αφήσουμε όπως συχνά γίνεται και το πετάνε στο περιβάλλον, ρυπαίνει
εμείς κατορθώσαμε να αξιοποιήσουμε με τρόπο πολύ σημαντικό τις πρωτεΐνες του τυρογάλακτος, άρα κατά κάποιο τρόπο είναι μια οικοκαινοτομία. Γι' αυτό λοιπόν πήραμε μια μεγάλη διάκριση στην Ευρώπη και στην Ελλάδα φυσικά έχουμε πάρει αντίστοιχες διακρίσεις και από το Υπουργείο Παιδείας και από επιμελητήρια, και για τη δουλειά αυτή που κάναμε έγινε και μια ταινία από τη γερμανική τηλεόραση πέρσι και προβλήθηκε στη Γερμανία με τίτλο «Η άλλη Ελλάδα». Γιατί θεωρείται ότι σε συνθήκες κρίσης, για να μπορέσει κανείς ένα περιφερειακό πανεπιστήμιο να δημιουργήσει προϊόντα ή έρευνα η οποία έχει τόσο μεγάλη αξία, θεωρήθηκε σαν σημαντικό, νομίζω είναι σημαντικό, και σε αυτό το σκεπτικό μειούμε και τους φοιτητές μας, σε αυτή τη λογική, οι οποίοι ανταποκρίνονται. Υπάρχει ένα πολύ καλό κλίμα στο εργαστήριό μου, έχω αρκετά παιδιά τα οποία εκπαιδεύονται και δουλεύουν και πιστεύω θα συνεχίσουμε με τον ίδιο τρόπο να κάνουμε τη δουλειά μας. Τα μελλοντικά σχέδια είναι να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε κάποια προϊόντα και υπηρεσίες στον τομέα το συγκεκριμένο, τα οποία ήδη δουλεύουμε με αρκετές εταιρείες και της Ελλάδος και του εξωτερικού, και να βγάλουμε τρόφιμα βασισμένα στο προσωπικό, μεταβολικό και γενετικό κάθε ανθρώπου. Δηλαδή, με βάση κάποιες ειδικές εξετάσεις, τις οποίες έχουμε αναπτύξει, παίρνουμε λίγο αίμα από κάποιον άνθρωπο και με βάση τα χαρακτηριστικά τα οποία έχει και κυρίως το γενετικό του υλικό και κάποιες άλλες μεταβολικές παραμέτρους, έχουμε φτιάξει τρόφιμα τα οποία θα απευθύνονται στον κάθε ένα, αυτό που λέμε προσωπική ιατρική. Αυτό είναι κάτι το οποίο πιστεύουμε σε μια διετία, τριετία θα είναι ήδη στην αγορά, στη συνεργασία με μεγάλες εταιρείες και της Ελλάδος και του εξωτερικού, και επίσης να μπορέσουμε να φτιάξουμε μια μονάδα σε διάφορες χώρες, ειδικά στην Αφρική, η οποία να τους χορηγήσουμε την άδεια να παράγει τα προϊόντα τα οποία εμείς κάνουμε, τα οποία είναι οικολογικά, έχουν αυτή την οικοκαινοτομία, και να λειτουργήσει σαν αυτό που λέμε πράσινη διπλωματία για τη χώρα μας. Αυτό όμως προϋποθέτει, θα πρέπει να το υιοθετήσει το Υπουργείο Εξωτερικών. Έχουμε κάνει μια προσίαση στο Υπουργείο Εξωτερικών, μας κάλεσε. Δεν υπάρχει κάποια νέα από αυτό το τομέα. Τα πράγματα, όπως ξέρετε, στην Ελλάδα πάνε πάρα πολύ αργά, πιο εύκολα σε αναγνωρίζουν στο εξωτερικό παρά στη χώρα σου. Αλλά γενικά αυτά είναι τα σχέδιά μας τα επόμενα 2 με 3 χρόνια.